Γεια σας, αυτό είναι το τρίτο εργαστήριο για το μάθημα Στατιστική για Πολιτικούς Μηχανικούς. Λέγομαι Δημήτρης Κουγιουμτζής, είμαι διδάσκων στο δεύτερο μέρος του μαθήματος και θα δούμε στο τρίτο εργαστήριο τον έλεγχο υπόθεσης, σχέτης και γραμμική παλινδρόμηση στο SPSS. Ξεκινάμε με την πρώτη άσκηση που είναι συνέχεια της άσκησης 1 του εργαστηρίου 2 πάνω στα δεδομένα της περιεκτικότητας σε ραδιενέργεια σε δύο τύπους χάλιβα, τύπου Α και τύπου Β όπως τα λέγαμε. Θα χρησιμοποιήσουμε τώρα στατιστικό έλεγχο για να ελέγξουμε κάποια τιμή για τη μέση περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια για το χάλιβα τύπου 1 και τύπου 2 και επίσης να ελέγξουμε αν η μέση περιεκτικότητα ραδιενέργεια στους δύο χάλιβες είναι ίση. Αυτά τα είχαμε αντιμετωπίσει χρησιμοποιώντας διάστημα εμπιστοσύνης. Εδώ τώρα θα δούμε πώς θα αντιμετωπίζουμε χρησιμοποιώντας στατιστικό έλεγχο. Ας περάσουμε στο Α, όπου μας ζητάει να ελέγξουμε τη μέση περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια να είναι 0,7 και για τους δύο τύπους. Και επίσης ρωτάει σε ποιο επίπεδο σφάλματος θα μπορούσαμε να απορρίψουμε τη μηδενική αυτή υπόθεση. Η διαδικασία είναι παρόμοια με αυτήν για το διάστημα εμπιστοσύνης για τη μέση τιμή. Πηγαίνουμε λοιπόν στο Analyze, Compare Means, One Sample T-Test και επειδή θέλουμε να κάνουμε ταυτόχρονα τον έλεγχο και για το πρώτο δείγμα και για το δεύτερο, που είναι η πρώτη και η δεύτερη στήλη, περνάμε αυτά τα δεδομένα στην λίστα των ενεργοποιημένων μεταβλητών. Εδώ τώρα, επειδή θέλουμε να ελέγξουμε τη συγκεκριμένη τιμή 0,7 για τη μέση τιμή, ερχόμαστε εδώ που λέει Test Value και δίνουμε αυτή τη τιμή. Και στο Options θα πρέπει φυσικά να έχουμε επιλέξει το Exclude Cases Analysis by Analysis, έτσι ώστε να πάρουμε το πλήθος των 10 και 15 παρατηρήσεων για την πρώτη και τη δεύτερη μεταβλητή αντίστοιχα και δεν έχει καμία σημασία στο τι θα βάλουμε εδώ πέρα στο επίπεδο εμπιστοσύνης, γιατί δεν θα δουλέψουμε με ένα συγκεκριμένο επίπεδο εμπιστοσύνης ή αντίστοιχα συγκεκριμένο επίπεδο σφάλματος, την α τιμή που λέμε, γιατί τον έλεγχο θα τον κάνουμε με βάση την π τιμή, δηλαδή το κατώτερο επίπεδο σφάλματος για το οποίο μπορούμε να απορρίψουμε τη μηδενική υπόθεση. Λοιπόν, συνεχίζουμε, OK, και στο παράθυρο των αποτελεσμάτων μας δίνει τα ίδια πινακάκια ως προς τη μορφή που είχαμε και όταν κάναμε το διάστημα εμπιστοσύνης για τη μέση τιμή. Οι τιμές πλέον για το διάστημα εμπιστοσύνης δεν μας ενδιαφέρουν, γιατί μας ενδιαφέρει να βρούμε την τιμή της σημαντικότητας, του επίπεδου σφάλματος που μπορούμε να απορρέψουμε τη μηδενική υπόθεση ότι η μέση περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια είναι 0,7. Αυτή την τιμή θα τη δούμε κάτω από τη στήλη SIG που λέει two tail, γιατί είναι δίπλευρος ο έλεγχος, και η πρώτη γραμμή φυσικά αναφέρεται για το πρώτο δείγμα, το πρώτο τύπο χάλιβα, και η δεύτερη για το δεύτερο. Βλέπουμε ότι για τον πρώτο τύπο χάλιβα η τιμή αυτή είναι 0,047, που σημαίνει ότι μπορούμε να απορρίψουμε τη μηδενική υπόθεση ότι η μέση περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια στον τύπο α χάλιβα είναι 0,7. Μπορούμε λοιπόν να απορρίψουμε αυτή τη μηδενική υπόθεση σε επίπεδο 0,047, που είναι λίγο κατώτερο από το 0,05. Άρα για επίπεδο σφάλματος 0,05 μπορούμε να απορρίψουμε αυτή τη μηδενική υπόθεση. Οριακά λοιπόν μπορούμε να την απορρίψουμε για τον τύπο α. Για τον τύπο β τα πράγματα είναι ξεκάθαρα, γιατί η πιθανότητα αυτή είναι περίπου 0, δηλαδή όπως μας δείχνει εδώ πέρα είναι 0 με ακρίβεια και μέχρι και τρίτου δεκαδικού, που σημαίνει ότι μπορούμε να απορρίψουμε με πάρα πολύ μεγάλη σιγουριά, με πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη, γιατί το επίπεδο σφάλματος είναι σχεδόν μηδενικό. Δηλαδή η περίπτωση να έχουμε απορρίψει εμείς τη μηδενική υπόθεση αλλά εσφαλμένα, ενώ είναι σωστή, έχει πάρα πολύ μικρή πιθανότητα που αγγίζει το 0. Αυτά λοιπόν για το πρώτο ερώτημα. Περνάμε στο δεύτερο ερώτημα, όπου θέλουμε να ελέγξουμε αν η μέση περιεκτικότητα ραδιενέργειας στους χάλιβους των δύο τύπων μπορεί να είναι ίση και επίσης να δούμε σε ποιο επίπεδο σφάλματος μπορούμε να απορρίψουμε αυτή τη μηδενική υπόθεση. Η διαδικασία είναι ίδια με αυτήν που κάναμε για τη διαφορά των μέσων τιμών στο εργαστήριο 2. Περνάμε λοιπόν στο Analyze, Compare Means, Independent Samples T-Test τώρα, και εδώ θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την οργάνωση των δεδομένων που είχαμε, τη δεύτερη οργάνωση των δεδομένων, δηλαδή που είχαμε όλα τα δεδομένα σε μία στήλη και σε μία δεύτερη στήλη είχαμε με ένα δείκτη να δηλώνει το δείγμα στο οποίο ανήκει κάθε παρατήρηση. Άρα θα περάσουμε την στήλη radiation που περιέχει
και τις 25 τιμές από τα δύο δείγματα, την περάσουμε στο test variable και κάτω στο grouping variable θα περάσουμε τη μεταβλητή του δείκτη, grouping variable, όπου εδώ θα πρέπει να ορίσουμε και τις ομάδες και ας ορίσουμε πάλι ότι η πρώτη ομάδα είναι για το πρώτο δείγμα δείκτης 1, για το δεύτερο δείκτης 2. Πάλι στο options δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι όπως είπαμε, γιατί εδώ πέρα πάλι θα δουλέψουμε με τη λεγόμενη p-τιμή. Ok λοιπόν, και έχουμε τα αποτελέσματα που μοιάζουν πάλι όπως και πριν. Θα επικεντρωθούμε στην πρώτη γραμμή του τελευταίου πίνακα που υποθέτει ότι οι διασπορές είναι ίσες, όπως τα είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, και θα πάμε εδώ πέρα πάλι στη στήλη που είναι το sig to tail, δηλαδή για να βρούμε την p-τιμή. Και βλέπουμε ότι εδώ πέρα η p-τιμή είναι 0,24, που αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να απορρίψουμε την μηδενική υπόθεση ότι η μέση περιεκτικότητα σε ραδιενέργεια είναι ίδια στους δύο τύπους χάλιβα. Αυτή λοιπόν είναι η απάντηση για το δεύτερο ερώτημα. Τελειώνουμε εδώ πέρα με το στατιστικό έλεγχο. Περνάμε λοιπόν στη δεύτερη άσκηση, που είναι πάνω στη συσχέτιση και γραμμική παλινδρόμηση. Είναι μια άσκηση που την κάναμε μαζί στην τάξη. Εδώ θα τη δούμε στο SPSS. Λέει ότι είναι φοιτητές που έδωσαν το μάθημα της στατιστικής, ρωτήθηκαν για τις ώρες που αφιέρωσαν για το μάθημα εβδομαδιαία κατά τη διάρκεια του εξαμήνου. Κάπως καταμερίσαμε τον χρόνο που αφιέρωσαν οι φοιτητές, τον διαιρέσαμε 12-13 εβδομάδες και βγάλαμε τον μέσο χρόνο ανά εβδομάδα και δίνονται τα στοιχεία αυτά μαζί με τον βαθμό που πήραν στο μάθημα. Είναι για 10 φοιτητές. Ας περάσουμε τα στοιχεία πρώτα στο SPSS. Να ανοίξουμε λοιπόν ένα καινούριο φύλλο δεδομένων και θα δουλέψουμε πλέον με αυτό εδώ και να περάσουμε τα στοιχεία 1, 3, 4, 2, 3,5. Το κόμμα, θυμηθείτε, είναι όχι τελεία αλλά πραγματικό κόμμα, η υποδιαστολή 4,5, 10, 0, 3,5, 7 και 1. Αυτές είναι οι ώρες και δίπλα ο βαθμός 4, 6,5, 4, 5, 8, 9,5, 1, 3, 6 και 2. Ας δώσουμε και ονόματα στις μεταβλητές αυτές. Η πρώτη μεταβλητή είναι ο χρόνος μελέτης, ας πούμε πολύ απλά time, και η άλλη είναι ο βαθμός, ας πούμε mark για το βαθμό, δεν χρειάζεται να δώσουμε κάτι άλλο εδώ πέρα. Ξαναγυρνάμε και έχουμε τα δεδομένα. Να περάσουμε λοιπόν στο πρώτο ερώτημα, όπου λέει να κάνουμε διάγραμμα διασποράς, βαθμός προς ώρες, και να σχολιάσουμε αν φαίνεται να υπάρχει κάποια εξάρτηση του βαθμού στο μάθημα από τις ώρες μελέτης. Προσοχή εδώ, επειδή μας ενδιαφέρει να δούμε εάν υπάρχει εξάρτηση του βαθμού από το χρόνο μελέτης, θα πρέπει το βαθμό να το βάλουμε στον κατακόρυφο άξονα και τον χρόνο μελέτης στον οριζόντιο. Περνάμε λοιπόν σύμφωνα με τις οδηγίες, graphs, legacy dialogues, scatter, dot, και εδώ χρησιμοποιούμε το symbol scatter που νομίζω είναι και η προεπιλογή. Και ερχόμαστε εδώ τώρα, θα πρέπει προσεκτικά να δούμε τι θα βάλουμε στον κατακόρυφο άξονα, είναι ο βαθμός, και στον οριζόντιο άξονα ο χρόνος μελέτης. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο εδώ. Με OK μας δίνει το σχήμα. Εδώ μας λέει να σχολιάσουμε αν φαίνεται να υπάρχει κάποια εξάρτηση του βαθμού στο μάθημα από τις ώρες μελέτης. Σαφώς και φαίνεται να υπάρχει μια εξάρτηση, είναι θετική, αφού όσο αυξάνει ο χρόνος μελέτης αυξάνει και ο βαθμός, φυσιολογικό βέβαια, και φαίνεται να είναι μια γραμμική, γιατί υπάρχει απλά μια αυξητική τάση χωρίς κάποιο άλλο γνώρισμα. Δηλαδή φαίνεται να είναι σαν μια ευθεία γραμμή που να προσαρμόζεται στα σημεία. Βέβαια δεν προσαρμόζεται τόσο καλά, τα σημεία είναι αρκετά σκόρπια γύρω από την ευθεία, άρα δεν θα λέγαμε ότι υπάρχει και μια ισχυρή εξάρτηση του βαθμού από τον χρόνο μελέτης. Να περάσουμε λοιπόν να δούμε πόσο ισχυρή είναι αυτή η εξάρτηση, και αυτό μπορούμε να το δούμε κατά πρώτο λόγο με το συντελεστή συσχέτισης του βαθμού ως προς το χρόνο μελέτης. Αυτό γίνεται με τη διαδικασία ως εξής: analyze, correlate και b-variate. Είναι αρκετά απλά τα πράγματα εδώ πέρα. Οι δύο μεταβλητές που με ενδιαφέρουν είναι οι μοναδικές που έχω στα δεδομένα μου, στο φύλλο των δεδομένων. Τα περνάμε από την άλλη μεριά. Εδώ να προσέξουμε να είναι ενεργοποιημένο, που
όταν θα το επισκεφτείτε για πρώτη φορά αυτό το παράθυρο, θα είναι ενεργοποιημένο το Pearson. Είναι αυτός ο συντελεστής της σχέσης που έχουμε χρησιμοποιήσει. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο εδώ πέρα. Πατάμε OK και έχουμε την τιμή που εδώ μας δίνει ότι η τιμή αυτή, τη βλέπουμε από το πινακάκι, είναι το 0,872, δηλαδή το R, ο εκτιμητής που βρήκαμε για το συντελεστή συσχέτισης του Pearson, είναι 0,872. Και τα δύο αστεράκια αυτά, όπως μας λέει εδώ πέρα, ότι είναι στατιστικά σημαντικό στο επίπεδο 0,01. Για α ίσον 0,01. Εμείς δεν έχουμε ασχοληθεί με έλεγχο για σημαντικότητα για την τιμή του συντελεστή συσχέτισης, απλά πληροφοριακά μας το δίνει το SPSS και βέβαια επιβεβαιώνει ότι υπάρχει μια εξάρτηση, μια συσχέτιση μεταξύ των δύο μεγεθών. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο ερώτημα που μας ζητάει τώρα να κάνουμε το μοντέλο, το γραφικό μοντέλο, αυτό το απλό μοντέλο που μας δίνει το βαθμό ως προς το χρόνο μελέτης με αυτή τη γραμμική σχέση. Αυτό θα το κάνουμε από το Analyze, Regression και Linear. Analyze λοιπόν, Regression και Linear. Dependent είναι η εξαρτημένη μεταβλητή, εδώ θα βάλουμε το βαθμό, το mark. Και εδώ πέρα το independent, βλέπετε ότι έχει και ένα S στο τέλος που σημαίνει ότι μπορεί να είναι παραπάνω από μία, να είναι independent. Και εμείς στην περίπτωσή μας κάνουμε απλή γραμμική πολυνδρόμηση και υπάρχει μόνο μία μεταβλητή ανεξάρτητη που είναι ο χρόνος μελέτης. Δεν χρειάζεται να κάνουμε και κάτι άλλο εδώ πέρα, αρκετά απλά τα πράγματα. Υπάρχουν πολλά πινακάκια, 4 έχουν πληροφορίες. Εμάς μας ενδιαφέρει κυρίως το τελευταίο πινακάκι, αλλά και το δεύτερο, όπως θα δούμε τώρα. Θέλουμε λοιπόν το μοντέλο που θα έχει τη μορφή όπως μας δείχνει εδώ πέρα και στην άσκηση, ο βαθμός να δίνεται από ένα σταθερό όρο, το α, συν μια συντελεστή, την κλίση όπως λέμε, επί το χρόνο μελέτης. Ο σταθερός όρος είναι η τιμή που υπάρχει στο τελευταίο πινακάκι κάτω από τη στήλη B, εδώ πέρα, και βλέπετε λέει constant, είναι ο σταθερός όρος, είναι το 1,824 και ο συντελεστής του χρόνου μελέτης, του time, είναι η τιμή 0,799, δηλαδή περίπου 0,8. Αυτοί λοιπόν είναι οι δύο συντελεστές της εξίσωσης της ευθείας της παλινδρόμησης, όπως την εκτιμάμε με τη μέθοδο των ελαχίστων τετραγώνων. Επίσης, ένα τελευταίο που θα μας ενδιαφέρει εδώ πέρα θα ήταν η διασπορά των σφαλμάτων. Το SPSS δεν μας δίνει τη διασπορά των σφαλμάτων, μας δίνει όμως την τυπική απόκλιση των σφαλμάτων, δηλαδή την τετραγωνική ρίζα της διασποράς των σφαλμάτων, που είναι η τιμή που βλέπουμε στο δεύτερο πινακάκι που λέει Model Summary, στο τελευταίο κελί, είναι το 1,37. Είναι το Standard Error of the Estimate, όπως το λέει, το τυπικό σφάλμα του εκτιμητή, δηλαδή το τυπική απόκλιση των σφαλμάτων. Και βέβαια το συντελεστή σχέση που είχαμε βρει μεταξύ των δύο μεταβλητών χρόνου μελέτης και βαθμού, το 0,872, το βλέπουμε να παρουσιάζεται και εδώ, γιατί αυτό μας δίνει την συσχέτιση της εξαρτημένης με την ανεξάρτητη μεταβλητή. Στην απλή γραμμική παλινδρόμηση αυτός είναι ο ίδιος αριθμός. Βέβαια, εδώ πέρα θα μπορούσαμε, αν είχαμε περισσότερες μεταβλητές, αυτό δεν θα εξέφραζε το συντελεστή συσχέτισης. Και το R-square είναι το τετράγωνο, που είναι ο συντελεστής προσδιορισμού, που αυτός μας λέει ότι 76% από τη μεταβλητότητα του βαθμού μπορώ να την εξηγήσω γνωρίζοντας τον χρόνο μελέτης. Περίπου τα 3/4 λοιπόν του βαθμού, άρα ένα 2,5 μονάδες από τις 10 μονάδες διαφορετικές που μπορεί να πάρει μένει ανεξήγητο. Μπορούμε λοιπόν να προβλέψουμε σε ένα βαθμό τι βαθμό θα πάρει κάποιος γνωρίζοντας τον χρόνο μελέτης. Να περάσουμε και στο τελευταίο ερώτημα που λέμε το παραπάνω μοντέλο, να κάνουμε πρόβλεψη του βαθμού που θα πάρει στο μάθημα της στατιστικής και αντιστοιχεί στις ώρες ανά εβδομάδα που αφιερώνει ο φοιτητής αυτό στο μάθημα. Τώρα, για να το βρούμε αυτό, το πιο εύκολο να το κάνουμε στο χέρι, δηλαδή στο χαρτί, όπου θα έχουμε 1,8 το σταθερό όρο, 0,8 περίπου η κλίση, ο συντελεστής, άρα για ένα βαθμό που θα μας δώσει, για παράδειγμα, αν κάποιος αφιερώσει 6 ώρες για το μάθημα, μπορούμε αυτό να το υπολογίσουμε περίπου πόσο θα είναι. 6 επί 0,8, αυτό μας κάνει 6,848, 4,8 λοιπόν, συν περίπου 1,8 μας κάνει εκεί κοντά στα 6,6. Με ένα συν πλήν όμως, το οποίο είναι 1,4, δηλαδή
6,6 μείον 1,4, 5,2 με 6,6 συν 1,4, 5,2 με 8, που είναι ο βαθμός περίπου που περιμένουν να πάρει κάποιος που αφιερώνει 6 ώρες για το μάθημα. Αν κάποιος αυτά θέλει να τα κάνει στο SPSS, θα πρέπει, δεν είναι τόσο απλό, θα πρέπει να γράψει εδώ, για παράδειγμα, την τιμή την πρώτη, το 1,824 σε μία στήλη, 24, σε μία δεύτερη στήλη, μια άλλη στήλη, να γράψει την άλλη τιμή για τον άλλο συντελεστή, 0,79, όπου η πρώτη είναι constant, ο σταθερός όρος, και η άλλη είναι ο συντελεστής του χ. Ας το γράψουμε έτσι. Και τώρα μπορούμε να υπολογίζουμε για οποιαδήποτε τιμή, να έρθουμε εδώ πέρα στο SPSS που υπάρχει μια δυνατότητα, λέγεται compute variable, να έρθουμε εδώ πέρα να δώσουμε τη στήλη constant συν το συντελεστή του χ επί το βαθμό, για παράδειγμα επί τις ώρες, δηλαδή 6 ας πούμε, και εδώ να είναι η πρόβλεψή μας για το βαθμό, την οποία θα τη βάλουμε σε κάποια άλλη μεταβλητή, και το SPSS έρχεται εδώ πέρα και την περνάει και είναι το 6,62 όπως το είχαμε πει και πριν. Και αυτό ολοκληρώνει το τρίτο εργαστήριο. Υπάρχει και μία άλλη άσκηση η οποία είναι αντίστοιχη με αυτήν την δεύτερη, μπορείτε να την κάνετε. Ευχαριστώ.